Let's go, θα μου καείς και θα τι κάνω, δεν έχω γάζο να σε τρίψω. Είναι και κοκαλιάρα που δεν έχει λίγο ψαχνό. Μα αυτό λέω, πού να μου πιάσει το λάδι στα σκέψη. Αρετάκι, τα έχεις μάθει τα τριψίματα καλά. Καταβούλησε όσο μπορούν, τι να κάνω. Εντάξει, άμα μπορείς και θέλεις, αυτό είναι. Όσο μπορείς και θέλεις, αυτό. Και θέλεις. Τάκη, ποιο τραγούδι ψάχνατε? Πότε? Τώρα πριν. Πού? Την κόρη Ξανθή. Το είπαμε. Το είπατε? Να του πούμε, δεν έχει. Το είπατε? Το ξαναλέμε, δεν έχει. Να το ξαναπούμε. Μετά. Να του γράψει και το τσπί μας. Το έγραψες? Σου είπα ξανά το τραγούδι μου, μωρέ. Όχι. Να το πούμε τώρα. Δεν το θυμάμαι τώρα. Το ξέχασα. Να το πω. Να το πούμε. Να το πούμε. Θέλεις. Είσαι σίγουρος, μωρέ? Αλλά να μου λες, κοίταξε. Έλα. Να λες τους στίχους για να σε ακολουθήσουν. Ωραία, άκουνα που μπορούμε να το πούμε. Σε στείλει Κωνσταντινιά, παντρέψει τώρα από 9 που λέει Κωνσταντινιά,